Καλησπέρα σας, good afternoon. Πήραμε σήμερα τον Hulk, ένα ωραίο παιχνίδι, μεγάλου μεγέθους. Δεν έχει καμία σχέση με τη σειρά Marvel Avengers, σαν το Spider-Man ή το Superman. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, μεγάλο, και είναι, δηλαδή ο Νίκος έμεινε πολύ ευχαριστημένος, του άρεσε πάρα πολύ. Δείχνεις. Σας δείχνει και ο Νίκος το Hulk. Τον ήθελε πάρα πολύ. Φέρε το Spider-Man να δείξουμε πως είναι ο Spider-Man με το Hulk. Θα δείτε πως είναι δίπλα-δίπλα οι φιγούρες. Να καταλάβετε τι εννοώ, ότι είναι μεγάλου μεγέθους. Αυτός είναι ο Spider-Man, μου φέρει ο Νίκος. Μπορείτε να δείτε δίπλα-δίπλα που θα τους βάλω, ότι ο Spider-Man είναι, να βλέπετε στο ύψος είναι ίδιοι, αλλά σε όγκο Hulk είναι πιο δυνατός. Σας το συνιστώ για αγορά, και όλη τη σειρά βέβαια. Εμείς έχουμε πάρει, φανταστείτε, και άλλους Spider-Man, άμα δείτε εκεί πέρα. Έχουμε το Superman, έχουμε τον Iron Man, ορίστε, το Captain America, συγγνώμη. Έχουμε και έναν δεινόσαυρο που θα πολεμήσει με τον Hulk, που πολεμάει ο Νίκος με τον Hulk, του αρέσει. Θα το λεμίσω πάνω. We suggest you to buy Hulk from Avengers series from Marvel. It's a huge and thick toy. Nick likes. Now he will show you how he plays. Κέρδισα. Νίκησε. Dinosaur beated Hulk. Ο δεινόσαυρος νίκησε τον Hulk σε μία μάχη. Ελπίζουμε να σας άρεσε και αυτή η mini παρουσίαση. We hope that you liked this mini presentation of this toy. Thank you for watching. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό υπόλοιπο.